Εύχομαι το 2015 να φέρει χαρά, υγεία και ευτυχία σε όλους και χρόνια πολλά σε όλους τους βασίλειδες και τις βασίλειες. Εύχομαι το 2015 να έχουμε μια καλή κολυμβητική χρονιά με πολλές αντοχές γιατί τις χρειαζόμαστε και πάνω απ' όλα υγεία. Εύχομαι η νέα χρονιά να φέρει χαρά, υγεία, ευτυχία και πολλά χαμόγελα σε όλους. Εύχομαι η νέα χρονιά να φέρει χαρά, υγεία, ευτυχία στις δύσκολες καιρούς που ζούμε. Εύχομαι το 2015 να είναι μια καλύτερη χρονιά για όλους και για τους συγκολυμβητές μου. Εύχομαι το 2015 να φέρει υγεία, αγάπη και ευτυχία. Εύχομαι το 2015 να έρθει με πολλές επιτυχίες για το σύλλογό μας, να διατηρηθεί το κολυμβητήριο σωστά, με υγεία και ευτυχία. Εύχομαι καλή χρονιά σε όλους και πολλές επιτυχίες στην ομάδα μας. Εύχομαι το 2015 να είναι καλύτερο από το 2014, γεμάτο χαρά, υγεία και αγάπη. Το 2015 θέλω να είναι ευτυχισμένο και με πολλά ρεκόρ.